Με τις ευχές όλων μας τη Μαρία, κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα τώρα να συνδεθούμε με το Μέγαρο Μαξίμου για να παρακολουθήσουμε την αποκλειστική συνέντευξη του Πρωθυπουργού Κωνσταντίνου Μητσοτάκη στον Αντένα και στον Τέρενς Κουίκ. Τέρι. Γιάννα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Πρόεδρε, το πρώτο ερώτημα το οποίο ανακύπτει είναι γιατί ο Κάρατζιτς εδώ στην Αθήνα δέχθηκε το ειρηνευτικό σχέδιο Vance Owen όταν πριν από 2 εβδομάδες το είχε απορρίψει και μάλιστα με σκληρές δηλώσεις? Γιατί μπορέσαμε να τον πείσουμε. Η επιλογή της Αθήνας ήταν η καλύτερη δυνατή. Οι Σέρβοι στο σύνολό τους και ιδιαίτερα οι Σέρβοι της Βοσνίας, που ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι του σερβικού λαού, γιατί αυτοί ήσαν πιο πολύ εμπεπλεγμένοι άμεσα στον πόλεμο, ήσαν δύσπιστοι, ήσαν πονεμένοι, είχαν την ψυχολογία του πολεμιστού, μιλούσαν για αυτοθυσία του λαού τους, για το ενδεχόμενο να θυσιαστούν όλοι σε ένα υπερπάντων αγώνα. Μια πολύ επικίνδυνη ψυχολογία, και στην αντιμετώπιση τους έπρεπε να συναντήσουν επιχειρήματα και ανθρώπους που να μπορούν να τους καταλάβουν και περιβάλλον το οποίο να αισθανθούν φιλικό. Γι' αυτό επελέγει η Αθήνα. Και ήταν μια επιλογή την οποία την έκαναν όλοι. Δηλαδή πρώτος εγώ, ο Μιλόσεβιτς, το σκεφτήκαμε, και στη συνέχεια οι 2 επιδιαιτητές οι οποίοι χειρίστησαν εξαίρετα και χειρίζονται εξαίρετα και αποτελεσματικά το θέμα της τέως Ιουγκοσλαβίας, αυτό το έχω πει εγώ επανειλημμένος, δεν κουράζομαι να το λέω, είδαν ότι η Αθήνα είχε πλεονεκτήματα. Και είναι χαρακτηριστικό ότι τα πλεονεκτήματα της Αθήνας δεν τα είδαν μόνο αυτοί. Τα είδαν και οι Κροάτες, τα είδαν και οι Μουσουλμάνοι. Πριν φύγουν, είδα για τελευταία φορά τον Ιζετμπέκοβιτς και μου το είπε και ο ίδιος, ότι εμείς καταλάβαμε ότι έπρεπε να έρθουμε στην Αθήνα, γιατί εσείς οι Έλληνες είστε κοντύτερα, είστε Βαλκάνοι, είστε φίλοι με όλους μας, έχετε μια καθαρή και έντιμη πολιτική και μπορούσατε να φέρετε αποτέλεσμα. Έτσι, στο περιβάλλον της Αθήνας κατεβλήθη προσπάθεια από το σύνολο, από τους επιδιαιτητές, από όλους τους μετέχοντες, αλλά προπαντός από τους Σέρβους της Βοσνίας και από εμάς τους Έλληνες, από μένα προσωπικώς, και καταφέραμε αυτό που φαινόταν αδύνατον, που είχε ονομαστεί θαύμα. Πετύχαμε τον Κάρατζιτς και την λυπή αντιπροσωπεία, που ήταν ακόμα πιο δύσκολη από τον ίδιο τον Κάρατζιτς, να δεχθούν το ειρηνευτικό σχέδιο και να το υπογράψουν. Μια ερώτηση με ανθρώπινου περιεχομένου. Ο πρόεδρος της Βοσνιακής Βουλής, μάλλον της Βουλής των Σέρβων της Βοσνίας, ο Κράισνικ, εμφανίστηκε με μαύρη γραβάτα, με πένθος. Ήταν ένα ανθρώπινο δράμα όλη αυτή η ιστορία. Ήταν ένας άνθρωπος πονεμένος, είχε πρόσφατα χάσει τη γυναίκα του. Στον εμφύλιο. Τώρα στον εμφύλιο πόλεμο, είχε διαλυμένη την οικογένειά του, φορούσε μαύρη γραβάτα και ένα πένθος στο πέτο, έτσι συνηθίζεται στον τόπο τους. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος μέσα του έβραζε από στενοχώρια, από αγωνία, επηρεασμένος από τα γεγονότα. Είναι χαρακτηριστικό ότι όταν τέλειωσε και υπέγραψε ο Κάρατζιτς, εγώ τον πλησίασα, τον έφερα κοντά μου, τον αγκάλιασα και του είπα: έκαμες καλά. Γιατί αυτό που έπαθες εσύ, ξέρω την ανθρώπινη τραγωδία σου, αυτό που έπαθες εσύ δεν πρέπει να το πάθουν και άλλοι άνθρωποι. Τι απάντησε? Πρέπει να σταματήσει. Δέχτηκε, το κατάλαβε. Αλλά ήταν δύσκολο για τους Βόσνιους να το κάνουν αυτό που το έκαναν. Είναι αλήθεια ότι στον Κάρατζιτς επισήσατε την απειλή Κλίντον για βομβαρδισμό των περιοχών του? Όχι έτσι. Κοιτάτε, είναι βέβαιο ότι το γεγονός ότι είχαμε φτάσει στην ιστάτη ώρα και ότι ήταν ίσως η ίστατη ευκαιρία ειρήνης ευάρυνε. Έπρεπε να πιστούν οι Σέρβοι της Βοσνίας ότι πράγματι η διεθνής κοινότητα και ιδιαίτερα οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και ο πρόεδρος Κλίντον δεν αστείευονταν. Ότι ήταν αποφασισμένοι να προχωρήσουν. Και ότι αν τυχόν δεν είχε μεσολαβήσει η διάσκεψη της Αθήνας, οι πολεμικές επιχειρήσεις θα είχαν αρχίσει. Η διάσκεψη της Αθήνας σταμάτησε μια διαδικασία να εξελίξει και ήταν βέβαιο ότι αν απετύχαναν οι διαπραγματεύσεις της Αθήνας δεν θα γινόταν άλλη προσπάθεια, θα πηγαίνουμε σε πόλεμο. Έτσι ήμουν πιστικός όταν τους είπα: προσέξτε, δεν έχετε άλλη επιλογή. Αυτή την ώρα είναι ειρήνη ή πόλεμος. Από εκεί και πέρα θα αρχίσουν πολεμικές επιχειρήσεις.
και πολεμικές επιχειρήσεις δεν θα είναι μόνο αντίον σας, θα πάρετε στο λαιμό σας ολόκληρο το σερβικό έθνος. Δεν έχετε το δικαίωμα να θυσιάσετε όλο το σερβικό έθνος. Δεν έχετε το δικαίωμα να βάλετε σε περιπέτεια την περιφέρεια. Δεν έχετε το δικαίωμα και απέναντι της Ελλάδος να μας βάλετε σε περιφέρεια. Ήταν σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Του είπα ότι εσείς επιτέλους αποτελείτε ένα μικρό κομμάτι. Σας έδωσαν πολλά. Συμβιβασμό θα κάνετε αναγκαστικά. Διότι κανείς σε αυτές τις περιπτώσεις δεν πετυχαίνει απόλυτα αυτό το οποίο θέλει. Σε πολλά πράγματα έχετε δίκιο. Αλλά έχουν δίκιο και οι άλλοι, δεν έχετε μόνο εσείς δίκιο. Αυτή την ώρα πρέπει να το καταλάβετε ότι θα πάρετε αυτό που σας δίνουν και το οποίο είναι ικανοποιητικό. Τα ίδια του έλεγε ο Μιλόσεβιτς δίπλα μου και ο Τσόσιτς και ο πρόεδρος του Μαυροβουνίου, του τα λέγανε και οι Σέρβοι, τα ίδια που το έλεγα και εγώ. Και τους είπα ότι με δύο λόγια δεν έχετε το δικαίωμα να πάρετε στο λαιμό σας και το λαό σας και το σερβικό λαό και όλους εμάς. Κύριε Πρόεδρε, η διάσκεψη αυτή είχε προγραμματιστεί να κρατήσει και την Κυριακή. Και ξαφνικά το Σάββατο το βράδυ τελειώνει, αν θέλετε, η διάσκεψη τύπης και αρχίζουν οι διαβουλεύσεις σε σουίτες. Όπου παίξατε τον πρωταγωνιστικό ρόλο. Θα σας το έλεγα αλλιώτικα ότι η διάσκεψη αυτή ποτέ δεν έγινε ως διάσκεψη. Η διάσκεψη ουσιαστικά περιορίστηκε στην εναρκτήρια ομιλία τη δική μου, την οποία άκουσε ο ελληνικός λαός και η οποία νομίζω ήταν στο σωστό τόνο, ή στις εναρκτήριες ομιλίες, εισαγωγικές ομιλίες των δύο συμπροέδρων Cyrus Vance και David Owen, και από εκεί και πέρα σταμάτησε το Σάββατο και περάσαμε στις διαβουλεύσεις. Κάλεσα εγώ τους Βοσνίους Σέρβους, δηλαδή τον Γκάρατσιτς μαζί με την παρέα του, άλλους τρεις, τον πρόεδρο της Βουλής και άλλους δύο, στη σουίτα που είχα στον Αστέρα και φάγαμε μαζί. Προσήγγισα ανθρώπινα, μίλησα μαζί τους 3 ώρες το βράδυ του Σαββάτου. Τελειώσαμε στις 12.30. Στη συνέχεια πήραν τη σκητάλη οι Σέρβοι, ο Μιλόσεβιτς με τον Τσόσιτς και τον πρόεδρο του Μαυροβουνίου, και μιλούσαν μαζί τους από τις 3 ώρα το πρωί. Και την επομένη το πρωί στις 8.30 ξαναρχίσαμε στη δική μου τη σουίτα την κουβέντα όλοι πλέον, το σύνολο της σερβικής ηγεσίας, οι Βόσνοι οι οποίοι ανθίσταντο, οι άλλοι οι οποίοι μας υποστήριζαν και εγώ μαζί, και εκεί έγινε η ουσιαστική, πολύ φιλική, πολύ ανθρώπινη αλλά και πολύ σκληρή κουβέντα με τους εκπροσώπους των Βοσνίων και ιδίως με τον Γκάρατσιτς, ο οποίος εταλαντεύεται, ήταν σε μια πολύ δύσκολη θέση. Ήθελε, δεν ήθελε, βάσταξε αυτή η κουβέντα σχεδόν 3 ώρες, ώσπου τελικά φτάσαμε στην υπογραφή. Και εν τω μεταξύ βέβαια, πρέπει να σας εξηγήσω ότι στη διπλανή σουίτα ήταν εγκατεστημένοι οι δύο συμπρόεδροι με όλη τους την ακολουθία και επικοινωνούσαμε. Εγώ ίδιος πήγα, συζήτησα μαζί τους, ξαναγύρισα. Συγγνώμη, διαπραγματευτικά κύριε Πρόεδρε, δηλαδή παίρνατε διαπραγματευτικά, και δίνατε... διότι υπήρχαν ορισμένα κείμενα. Το κείμενο το οποίο υπέγραψε αυτός. Η λύση τελικά, πρέπει να σας πω, ήταν, τη λύση την έδωσε η ιδέα που είχα εγώ, να τους ζητήσουμε να υπογράψουν ένα ρεφερέντουμ. Οι ίδιοι δεν θα υπέγραφαν ποτέ να δεσμεύσουν το σερβικό λαό της Βοσνίας. Και είχαν επιχείρημα. Μου είπαν, έχω αντίθετο απόφαση του Κοινοβουλίου. Έχω το λαό αντίθετο. Πώς θα υπογράψω? Τι θα γίνει τώρα στο Κοινοβούλιο, ποια είναι η εκτίμησή σας? Θα πείσουν το Κοινοβούλιο. Αλλά ήταν πολύ σημαντικό ότι επίστησαν οι ίδιοι πρώτα. Και εκεί τους είπα εγώ ότι ο ηγέτης παίρνει τις ευθύνες του. Και ότι αυτό που σας προτείνω δεν θέτει σε κίνδυνο το λαό της Βοσνίας, διότι και αν ακόμα αυτοί αποφασίσουν να αυτοκτονήσουν, θα αποφασίσει ο λαός. Το πολύ θα πληρώσετε εσείς, αλλά οι ηγέτες πρέπει να παίρνουν ευθύνες. Η συζήτηση ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, ήταν πάρα πολύ ουσιαστική, ήταν πάρα πολύ ανθρώπινη και ήταν πάρα πολύ σκληρή, αλλά πάντοτε μέσα σε φιλικά πλαίσια. Η εμπιστοσύνη απέναντι της Ελλάδος, των Σέρβων, έσωσε την υπόθεση της ειρήνης. Και αυτό για μένα είναι ένα πολύ μεγάλο γεγονός, το οποίο το καταλαβαίνει σήμερα ο κόσμος όλος. Σήμερα ο κόσμος όλος καταλαβαίνει την αξία της ελληνικής πολιτικής. Η Ελλάδα ποτέ δεν εταλαντεύτηκε. Στάθηκε στον πλευρό των Σέρβων εκεί που είχαν δίκιο. Τους είπε πάντοτε την αλήθεια που έπρεπε να ακούσουν. Είπε στους φίλους μας τους Ευρωπαίους και στους φίλους μας τους Αμερικανούς τα λάθη όταν τα έκαναν.
και κρατήσαμε το στενό δεσμό και τη φιλία με τις Σέρβους και είμαστε ταυτόχρονα απόλυτα έντιμοι και νομιμόφρονες και απέναντι της Ευρώπης και της Αμερικής. Θα μπορούσα να σας πω ότι σήμερα η ελληνική πολιτική δικαιώνεται και αυτό αναγνωρίζεται σε παγκόσμια κλίμακα, το βλέπετε. Από την Ευρώπη, από τις ΗΠΑ, από τον πρόεδρο Κλίντον, από τον Κρίστοφερ, από τον Γκάλι, τον Γενικό Γραμματέα των ΗΠΑ, από όλους. Επιτρέψτε μου να έχω εδώ μια μικρή αναστασία, Πρόεδρε, διότι άκουσα πριν από την Αλεξάνδρα Σπυριδάκη ότι ο Γενικός Γραμματέας του ΕΕ, ο κ. Μπούτρος Γκάλι, εξέφρασε την ικανοποίησή του για την εδώ διάσκεψη. Όμως, για το αποτέλεσμα, όμως οι Αμερικανοί, δια του κ. Κρίστοφερ, ο οποίος βρίσκεται ήδη στο Λονδίνο και συναντήθηκε με τον κ. Παπακοσταντίνου, εμένουν στο να απειλούν και βομβαρδισμό. Λέτε να το κάνουν περιμένοντας το πάλε, δηλαδή πιέζουν ακόμα. Καλά κάνουν. Θα σας εκπλήξει η απάντησή μου. Καλά κάνουν. Διότι δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι η άσκηση της πίεσης βοήθησε και αυτή. Χωρίς την πίεση, να είμαστε ρεαλιστές, χωρίς την πίεση η οποία ασκήθηκε απέναντι των Σέρβων της Βοσνίας δεν θα υποχωρούσαν. Μέσα το πρόβλημα ήταν να τους πείσουμε ότι το εννοούν σοβαρά οι Αμερικανοί και η διεθνής κοινότητα ότι τα πράγματα θα φτάσουν στα άκρα, θα φτάσουν στον βομβαρδισμό. Άρα εγώ δεν έχω καμία διαφωνία. Ο Υπουργός με την Αμερικανική πολιτική όπως ακολουθείτε. Το πρόβλημα είναι τι θα γίνει μετά, εφόσον υπογράψουν, θα πρέπει εφόσον υπογράψουν σταδιακά να έρθουν οι κυρώσεις. Πόσο γρήγορα? Και ένα άλλο πράγμα, πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Από εδώ και πέρα πλέον δεν έχει η διεθνής κοινότητα το δικαίωμα, ούτε η Ευρώπη, ούτε η Αμερική, ούτε τα Ηνωμένα Έθνη σαν σύνολο, να ταυτίζουν όλους τους Σέρβους με την μειονότητα τη μικρή των Σέρβων της Βοσνίας. Εάν υποθέσουμε ότι κάνουν την τρέλα, που δεν το νομίζω, οι Σέρβοι της Βοσνίας να επιμείνουν και να απορρίψουν αυτή την απόφαση που πήραμε στην Αθήνα, στη συνδιάσκεψη, δεν θα φταίει ο Μιλόσεβιτς, δεν θα φταίει ο Τσόσιτς, δεν θα φταίνει οι Μαυροβούνοι. Οι άνθρωποι έκαναν ό,τι μπόρεσαν. Και αν πετύχαμε, δεν το πέτυχα εγώ, δεν είμαι μάγος, το πέτυχα και οι συμπρόεδροι μαζί, το πετύχαμε, διότι βοήθησαν αποφασιστικά στο πλευρό μας οι Σέρβοι της Σερβίας. Άρα η Σερβία αυτή την ώρα κάνει το καθήκον της απέναντι της διεθνούς κοινότητας. Είναι κάτι το οποίο στην απευθεία περίπτωση που εγώ δεν την θεωρώ πιθανή, ελάχιστα πιθανή, θα πρέπει να ξεχωρίσουμε τη μία περίπτωση από την άλλη. Τους μεν από τους δε. Θα πάτε στο πάλε, κύριε Πρόεδρε? Αν χρειαστεί θα πάω. Δηλαδή πότε θα αποφασιστεί, ποιος είναι? Αύριο. Όταν βρισκόμαστε σε αυτή τη δύσκολη φάση, εγώ τους είπα ότι αν χρειάζεται θα έρθω και στο κοινοβούλιο σας να πω αυτά που σας λέω. Δεν έχω καμία δυσκολία. Διότι πράγματι μας εμπιστεύονται εμάς τους Έλληνες. Ο Τσόσιτς σε μια στιγμή μου είπε θα είσαι έτοιμος μαζί με τον Μιλόσεβιτς και με μένα να πάμε στο πάλε? Όλοι μαζί θα πάτε αν είναι? Και οι τρεις. Μάλιστα. Του είπα ευχαρίστως θα πάω. Ο Μιλόσεβιτς δεν το κρίνει απαραίτητο, διότι πιστεύει ότι τα πράγματα θα ελεγχθούν. Και η πρόβλεψη και δική μου είναι ότι μάλλον θα ελεγχθούν. Εάν όμως είναι χρήσιμο και αν μπορεί να βοηθήσει εφόσον τυχόν παρουσιαστούν δυσκολίες, εγώ είμαι έτοιμος να πάω. Δύο τελευταίες ερωτήσεις. Στην συνδιάσκεψη παρατηρητές ήταν ο Ρώσος ο Τσούρκιν, ήταν και ο Αμερικανός ο Ρέτζιναλντ Μπαρτόλομιου, πολύ γνωστός σε εμάς με την υπογραφή των βάσεων. Ο δικός μας ο πρέσβης ο Καραγιάννης, ο κ. Καραγιάννης, με τον κ. Μπαρτόλομιου, που ήταν ο πλέον αθέατος από όλους. Και ο εκπρόσωπος της Δανικής Προεδρίας. Ναι. Με τον Μπαρτόλομιου συναντήθηκα βέβαια. Ο Μπαρτόλομιου ήταν πολύ ευτυχής. Πάρα πολύ ευτυχής. Του είπα και όταν τον αποχαιρέτησα, πήγε να τα πείσει στον Κρίστοφερ, ο οποίος φτάνει στο Λονδίνο, εξήγησε του τα πράγματα και είχε προηγηθεί ο Μπαρτόλομιου της συναντήσεως του Παπακοσταντίνου με τον Κρίστοφερ, η οποία έγινε σήμερα το απόγευμα. Πώς πήγε αυτή η συνάντηση? Η οποία πήγε πολύ καλά. Είχε 1 ώρα και 10 λεπτά συνάντηση. Ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Του εξήγησε, του ανέλησε, του είπε ότι εμείς δεν διαφωνούμε με την αμερικανική πολιτική. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτή την ώρα η άσκηση της πίεσης είναι χρήσιμη μέχρι ότου φτάσουμε στο τέρμα, ότι εμείς σε πολεμικές επιχειρήσεις ποτέ δεν συμφωνήσουμε, αλλά δεν θα χρειαστούν, όπως πάει, ότι η ειρήνη προβλέπουμε μέχρι τέλους θα επικρατήσει, και του είπε αυτή τη διάκριση μεταξύ των Σέρβων της Σερβίας και των Σέρβων της Βοσνίας. Και επίσης είχε την ευκαιρία να του μιλήσει και για την Κύπρο και να του πει και μερικά λόγια και για τα Σκόπια.
για τα Σκόπια, για να μείνουμε εδώ, διότι είναι και η τελευταία ερώτηση, κύριε Πρόεδρε. Ο ρόλος της Ελλάδος σε αυτή την πολύ κρίσιμη συνδιάσκεψη των Αστέρας της Βουλιαγμένης θα εκτιμηθεί, θα συνεκτιμηθεί στο θέμα των οριστικών αποφάσεων για το Σκοπιανό? Και πώς πάει αυτή η ιστορία με τα Σκόπια? Η Ελλάδα αναβαθμίζεται πολύ περισσότερο από ότι βρισκόταν. Οι θέσεις μας ήταν πάντοτε καλή, πολύ καλή. Πολύ καλύτερα από όσο πίστευε ίσως ο ελληνικός λαός, και νομίζω τα πράγματα τα αποδεικνύουν. Δεν ανάγκη να το λέω εγώ. Σήμερα με πήρε στο τηλέφωνο ο Ηλιέσκου, χαρακτηριστικό δείγμα, για να με συγχαρεί και να μου προτείνει περαιτέρω συνεργασία στο χώρο της Βαλκανικής, λέγοντας ότι η Ελλάδα έχει τον πρώτο ρόλο. Τον πρώτο ρόλο της Ελλάδος στα Βαλκάνια τον αναγνωρίζουν όλες οι βαλκανικές χώρες. Οι Σέρβοι φυσικά τον θέλουν. Οι Ρουμάνοι τον δέχονται. Σήμερα το πρωί μου το ξαναείπε ο Ηλιέσκου. Τον δέχονται οι Βούλγαροι. Υποθέτω ότι δεν θα έχουν σε αυτό αντιρρήσει για οποιαδήποτε πρωτοβουλία και οι Αλβανοί. Και με τους Τούρκους μπορούμε να μιλήσουμε και θέλουμε να μιλήσουμε για τα Βαλκάνια και μιλούμε για τα Βαλκάνια. Και είναι και αυτό θετικό. Έτσι, με αναβαθμισμένη τη θέση της και με περισσότερα επιχειρήματα, η Ελλάδα θα υποστηρίξει τις δίκαιες ελληνικές θέσεις στο θέμα των Σκοπίων. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιάννα, αυτή ήταν η αποκλειστική συνέντευξη την οποία μας έδωσε ο Πρωθυπουργός για το θέμα, όλο αυτό το θέμα το οποίο ζήσαμε, τουλάχιστον εμείς δημοσιογραφικά, απ' έξω στον Αστέρα της Βουλιαγμένης. Από την απάντηση του Πρωθυπουργού προκύπτει ότι αύριο τελικά θα ληφθεί η απόφαση, εάν και κατά πόσον τελικά θα πάει όχι στο Πάλε. Ναι, Τέρεν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θοδωρή, φίλες και φίλοι, έχω την εντύπωση ότι